Ωραία. Απλά θα κάτσουμε άνετα στην καρέκλα, χωρίς πολύ μεγάλο κόπο. Βγάλτε αν θέλετε τα καθιστικά κόκαλα δεξιά και αριστερά να κάτσετε καλά. Και πάρτε μια βαθιά εισπνοή και εκπνοή και 2. Αφήστε τα γόνατα χαλαρά και τα πέλματα να κουμπάνε κάτω. Και αρχικά, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι αυτή τη φορά να κλείσουμε λίγο τα μάτια για να τοποθετηθούμε στην καρέκλα και να αναλογιστούμε λίγο αυτά που είπαμε σχετικά με τη συγχώρεση, το θυμό, αλλά και αυτό που κρύβεται πίσω από τη συγχώρεση, που είναι η αγάπη για τον εαυτό μας. Έχουμε μια ευκαιρία όταν είμαστε πάντα μαζί να κάνουμε πράγματα, ενώ όταν είναι περισσότερο από ένας άνθρωπος που δουλεύουν προς ένα κοινό στόχο, σκοπό, ένα κοινό θέμα, να συσσωρεύεται περισσότερη ενέργεια προς αυτή την κατεύθυνση και να βοηθάει όλους μας μεμονωμένα. Άρα λοιπόν, ας πάρουμε μια ευκαιρία να δώσουμε λίγο μια ανάσα στον εαυτό μας και όλα μετά θα έρθουν ακριβώς έτσι όπως πρέπει. Να τον φροντίσουμε δηλαδή λίγο. Και ο χρόνος θα αλλάξει και το μετά θα είναι πολύ πιο εύκολο. Και μείνετε λίγο σε αυτό. Ξέρω ότι μπορεί να έρχονται σκέψεις. Θα πάρουμε μια εισπνοή μεγάλη στο στήθος, στο στέρνο, στην καρδιά. Θα ανεβάσουμε την εισπνοή μέχρι το μέτωπο, θα κάνουμε ένα κράτημα και με την εκπνοή θα αφήσουμε να κατέβει η εκπνοή μέχρι τα πόδια. Παίρνουμε μια εισπνοή ξανά μέσα από την καρδιά, ανεβαίνει μέσα από το λαιμό μέχρι το μέτωπο, παύση και με την εκπνοή αφήνουμε να κατέβει και να φύγει ό,τι δεν χρειαζόμαστε τελείως αποτοξινωτικά, έτσι με την πεποίθηση ότι θα φύγουν οι τοξίνες και οι αρνητικές σκέψεις και οι φόβοι και οι ανασφάλειες μέσα από τα πέλματα. Και μπορούμε σιγά σιγά να ανοίξουμε τα μάτια, δεν θέλω να χαλαρώσουμε πολύ, θα κάνουμε μετά το διαλογισμό μας και θα αφήσουμε λίγο το κεφάλι, αφήνοντας το πηγούνι να κατέβει πολύ ελαφρά προς το στέρνο, θα κάνουμε δηλαδή μια κάμψη του κεφαλιού, αρχικά λίγο πιο γρήγορα, αφήνουμε τον αυχένα να τεντώσει στο πίσω μέρος του κεφαλιού και να ανοίξει και να πάμε ξανά, να ξεδιπλώσουμε, ξεδιπλώνει γρήγορα το πηγούνι προς τα πάνω, ανοίγει το λαιμό μέχρι επάνω, μέχρι εκεί που μπορούμε και ξανά πάλι βουτάμε προς τα κάτω. Αυτή τη φορά θέλω να νιώσουμε ότι το πηγούνι πάει προς την καρδιά, προς το στέρνο και προς το κομμάτι της καρδιάς και μένουμε λιγάκι, αφήνουμε το πίσω μέρος του κεφαλιού να ανοίξει και ξανά αφήνουμε το πηγούνι να ανέβει. Αυτή τη φορά ξανασυνδέεται το πηγούνι με την καρδιά και φέρνει ένα κομμάτι της προς τα πάνω. Αν θέλει να ανοίξει το μπροστινό μέρος της καρδιάς και το στέρνο, όλη η φάση εδώ, η περιτονία ανοίγει. Χαλαρώνουν οι ώμοι για να αντέξουν αυτό το άνοιγμα. Και ξανά πάλι βυθιζόμαστε προς τα κάτω και αυτή τη φορά νιώθουμε ότι και το μέτωπο, οι σκέψεις, ο νους θέλουν να βουλιάξουν μέσα στην καρδιά. Δεν είναι μόνο η κάμψη του κεφαλιού, είναι όλη η αίσθηση ότι ο εγκέφαλος που ενώνεται με το περικάρδιο θέλει να πάει και να κουρνιάσει μέσα στην καρδιά. Και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να αφήσουμε στην καρδιά, η καρδιά είναι ένα δοχείο, ας πούμε, ένας χώρος που μπορεί να δεχτεί και να μετουσιώσει τις τοξίνες, να αφήσουμε όλες αυτές τις τοξικές σκέψεις, μένουμε λίγο σε αυτό, χαλαρώνουμε τους ώμους, αφήνουμε τις εντάσεις που υπάρχουν μέσα στις σκέψεις μας και στις αισθήσεις που έχουμε, να ακουμπήσουν στην καρδιά. Η καρδιά είναι ο χώρος της εμπιστοσύνης. Και μέσα από την καρδιά ξανανοίγουμε, αυτή τη φορά με μεγαλύτερη ρευστότητα προς τα πάνω, σαν να ξεκολλάει και η πλάτη από την καρέκλα
Και φέρνουμε το στέρνο λίγο πιο ψηλά, ανοίγουμε, οι ομοπλάτες έρχονται και ενώνονται λίγο μία προς την άλλη, σαν να θέλουμε με αυτόν τον τρόπο να δώσουμε περισσότερο χώρο στην καρδιά, περισσότερο χώρο σε αυτήν την μεγαλειώδη καρδούλα μας, που αντέχει και αγκαλιάζει τα πάντα. Και πάρα πολύ γλυκά, πάρα πολύ τρυφερά, θα αφήσουμε το κεφάλι να επιστρέψει στο ουδέτερο και από εκεί αφήνουμε να κάμψουμε αριστερά, δηλαδή το αριστερό αυτή πάει προς τα αριστερά, προς τον αριστερό ώμο. Πολύ ωραία. Και μένουμε λίγο, σαν να θέλει το αριστερό μέρος του κεφαλιού να ακουμπήσει στον αριστερό μας ώμο. Οδυσσέας ήθελα. Και μείνετε λίγο με αυτή την αίσθηση το ότι ακουμπάμε κάπου. Ακουμπάμε στον αριστερό ώμο, ακουμπάμε σε ένα στήριγμα, σε ένα μαξιλάρι, σε κάτι μαλακό, σε κάτι γλυκό, τρυφερό. Πάρτε και μια εισπνοή ωραία, χαλαρώστε δεξιά τον ώμο, τη δεξιά πλευρά του αυχένα που ανοίγει, που έχει και αυτή την ανάγκη να απλωθεί, και πολύ αργά επιστρέφουμε στο ουδέτερο, αφήνουμε το αριστερό αυτή να απομακρυνθεί από τον αριστερό ώμο και το δεξί αυτή τώρα κατεβαίνει προς τον δεξιό. Και μένουμε πολύ γλυκά, πολύ τρυφερά πάλι, παρατηρούμε τι αλλάζει από τη μία πλευρά στην άλλη, χαλαρώνουμε, αφήνουμε τους ώμους να πέσουν προς τα κάτω όσο μπορούμε, χαλαρούς. Χαλαρώνουμε το αριστερό μας ώμο και την αριστερή πλευρά του αυχένα. Μένουμε, αναπνέουμε αριστερά, σαν να θέλει να ανοίξει όλη αυτή η πλευρά και να απλώσει και συγχρόνως να απλώσει το αριστερό κομμάτι που είναι η καρδιά. Και έρχονται και οι ώμοι πίσω. Πολύ ωραία. Και πολύ αργά επανερχόμαστε στο ουδέτερο. Ξανά την πόρτα, ο Οδυσσέας θέλει να μπαινοβγαίνει σήμερα, είναι υπερκινητικός. Πολύ ωραία, μένουμε λίγο στο ουδέτερο. Παρατηρούμε πώς νιώθουμε τους ώμους, τον αυχένα και θα πάμε να κάνουμε το ίδιο, να ξαπλώσουμε δηλαδή από αριστερά, αλλά αυτή τη φορά αφήνουμε να παρασυρθεί και ο ώμος προς τα κάτω, αφήνουμε και το αριστερό χέρι αριστερά, πάμε να ακουμπήσουμε προς τον αριστερό ώμο και εκείνος πάει να βρει το πάτωμα. Κάνουμε δηλαδή μια κάμψη αριστερά και αφήνουμε τη δεξιά πλευρά μας να ανοίξει, να απλώσει. Τα καθιστικά κόκαλα κάθονται καλά πάνω στην καρέκλα, μέχρι εκεί που μπορούμε και αισθανόμαστε άνετα. Και μένουμε. Το κεφάλι είναι χαλαρό, τα χέρια χαλαρά και ο αριστερός ώμος κατεβαίνει προς τα κάτω, απλώνει. Και με αυτόν τον τρόπο αρχίζουμε και τεντώνουμε και ανοίγουμε εδώ τις πλευρές που περνάνε λέμφος αριστερά και δεξιά. Πάμε επιστροφή. Όλο το λεμφικό σύστημα κρατάει όλα τα απόβλητα, η φάσια στη λέμφο, πάμε δεξιά. Η φάσια κάνει αυτή τη δουλειά, τρώει όλα τα απόβλητα. Και εκεί στη λέμφο τη βοηθάει και τη θρέφει, να μπορέσει να λειτουργήσει σωστά, να κάνει όλες τις κινήσεις σωστές για να μπορέσουμε να ισορροπήσουμε αυτό το λεμφικό. Και πάμε δεξιά, μπορούμε να αφήσουμε κι άλλο αν νιώθουμε. Όποια πλευρά σας έχει ανάγκη για μεγαλύτερο τέντομα, αφήστε την. Αλλά συγχρόνως κρατήστε μια σταθερή βάση στα πόδια. Τα πόδια κουμπάνε καλά, η λεκάνη ακουμπάει κάτω, τα καθιστικά κόκαλα κουμπάνε. Και
Και επιστροφή. Πάμε γλυκά να επιστρέψουμε. Πάμε λίγο αργά να επιστρέψουμε. Και αφήνουμε τώρα τους ώμους να ανέβουν προς τα πάνω, να ξεκολλήσουν από την πλάτη μέχρι στη μέση περίπου του αυχένα. Αρχικά πάμε γλυκά και επιστροφή, αφήνουμε τους ώμους να κατέβουν προς τα κάτω, σαν να θέλουν να βουλιάξουν μέσα στο πάτωμα. Πολύ ωραία, μένουμε λίγο, νιώσουμε αυτή την τάση που έχουν, το βάρος αν θέλετε που έχουν οι ώμοι και συνήθως οι ώμοι παίρνουν το βάρος και από τις σκέψεις μας και από τις ευθύνες μας και από τους φόβους μας και τις ανασφαλίες μας. Και πάμε ξανά να τους αφήσουμε τώρα να πάρουν, να συμπαρασύρουν και το στέρνο προς τα πάνω και τις ομοπλάτες. Πάμε λίγο πιο ψηλά. Νιώθουμε και τη σπονδυλική στήλη σιγά σιγά να ξεκολλάει. Απομακρυνόμαστε από την κοιλιά μας, από τους πνεύμονες, από τον πεζοκότα. Και πολύ απαλά αφήνουμε ξανά τους ώμους, αλλά τους αφήνουμε με αυτή την αίσθηση ότι φεύγει και απομακρύνεται ένα βάρος από πάνω τους. Ελαφρύνετε τους ώμους που πάνε προς τα κάτω, να ξεκουραστούν, σαν να θέλουν να κουμπίσουν κάπου, να κουμπίσουν τα βάρη. Και από τα δάχτυλα των χεριών νιώθουμε αυτή την αίσθηση ότι βγαίνουν από τα δάχτυλα μέχρι κάτω οι τοξίνες. Μπορεί να το νιώσετε σαν τσιμπηματάκια ή σαν ζεστασιά. Μπορεί και τίποτα. Δεν πειράζει. Και πάμε τώρα άλλη μία προς τα πάνω. Αυτή τη φορά ανοίγουμε περισσότερο τη σπονδυλική στήλη. Σχεδόν θέλει να ξεκολλήσει από το ιερό και από το κόκκιγα που ακουμπάει στην καρέκλα. Οι ώμοι φτάνουν μέχρι τα αυτιά και ίσως και πιο πάνω. Φτάνουν μέχρι το μυαλό μας μέσα, τον εγκέφαλο, την υπόφυση, όλες τις σκέψεις, στο νου. Και πάρα πολύ απαλά, αφού έχουν πάρει όλες αυτές τις πληροφορίες που είναι άχρηστες, αφήνουμε τους ώμους να κατέβουν. Είναι ένα διάμεσο που μεταβιβάζει αυτές τις πληροφορίες προς τα κάτω, προς τη γη. Αφήνουμε τους ώμους να χαλαρώσουν προς τα κάτω και να βυθιστούν λίγο πιο πολύ προς τα μέσα, προς τα κάτω, προς το πάτωμα. Νιώθουμε και το στέρνο να συρρυκνώνεται και η σπονδυλική στήλη. Μπορεί να ζεσταίνεται αυτή η περιοχή γιατί κινείται εσωτερικά με αυτόν τον τρόπο. Και δίνουμε λίγο χώρο περισσότερο όταν κινούμαστε μέσα μας εσωτερικά. Ανοίγει το σώμα, έχουμε την αίσθηση ότι ανοίγει και παίρνει χώρο και γλυκαίνει. Ωραία, πάμε στο ουδέτερο. Τεντωνόμαστε λίγο μπροστά, πίσω, κάνουμε μια κίνηση να ξεκολλήσουμε την καρέκλα, για να πρέπει να σηκωθούμε. Και θα σηκωθούμε, αν μπορείτε, στην την καρέκλα, να κάνουμε λίγο όρθια. Ωραία. Πάμε στο άνοιγμα της λεκάνης, στα πόδια. Έχουμε να ανοίξω λίγο και το φως, γιατί δεν με βλέπετε. Σκοτεινιάζει τώρα. Ωραία. Ωραία, λοιπόν. Αν θέλουμε, τεινάζουμε λίγο τα χεράκια μας, γιατί δουλέψαμε λίγο τους ώμους. Και μπορούμε και τα πόδια λίγο έτσι να φύγουνε όποια ένταση έχει μείνει ή όποια ένταση έχει έρθει, γιατί και με αυτά που κινούνται μέσα στο σώμα και από τις σκέψεις μας έρχονται και άλλες πληροφορίες που χρειάζεται να απαλλαγούμε από αυτές. Δεν πειράζει, όμως αυτό κάνει συνέχεια, σκέφτεται, φεύγει μία πληροφορία, έρχεται η άλλη, φορτωνόμαστε. Γι' αυτό είμαστε εδώ, να ξεφορτώσουμε και ξανά πάλι. Ωραία.
Μπορούμε να ανοίξουμε και τα χέρια στο πλάι και πάνω. Δεν είναι μόνο φεύγουν τα πράγματα προς τα κάτω, η βαρύτητα σαφώς έχει, δουλέψαμε λίγο την βαρύτητα την περασμένη εβδομάδα, είδατε πόσο ξεκούραστη είναι όταν μπαίνουμε στη βαρύτητα, αλλά και προς τα πάνω μπορούμε να διώξουμε πράγματα, έτσι, προς τα πάνω. Ωραία. Πολύ ωραία. Και πάμε λιγάκι να δουλέψουμε το κομμάτι αυτό της τοξίνης από συναισθήματα τα οποία έχουν να κάνουν με την μη συγχώρεση. Συνήθως μαζεύεται στο στήθος, μας βαραίνει, έχουμε άλλα 10 λεπτά, μας βαραίνουν και έχουμε πολύ μικρή αναπνοή. Θα δουλέψουμε λίγο την αναπνοή λοιπόν, στο άνοιγμα της λεκάνης και πάρα πολύ ελαφρά λυγισμένα τα γόνατα, φέρνουμε τα χέρια σαν να θέλουμε να πάρουμε κάτι από κάτω και ανεβαίνουμε τεντώνοντας τα γόνατα, φέρνοντας λυγισμένα τα χέρια μέχρι το ύψος του στήθους μαζί με την εισπνοή μας. Πειράζει, το κάνουμε μαζί και με την εκπνοή, σαν να πιέζουμε το στήθος προς τα κάτω. Πάμε ξανά να το κάνουμε, εισπνέω μέχρι το στέρνο, μέχρι τους πνεύμονες και εκπνέω και βγάζω τον αέρα από τους πνεύμονες προς τα κάτω και συγχρόνως νιώθω και αυτή την άνοδο και την κάθοδο, το ανεβαίνω και κατεβαίνω, την άνω καθετότητα και την κάτω καθετότητα. Συνεχίστε με τον ίδιο ρυθμό. Κάνω 2 αναπνοές ακόμα, δηλαδή εισπνέω και εκπνέω και πιέζω τους πνεύμονες να διάσουν τελείως. Μέχρι κάτω, ας νιώσουμε ότι ο αέρας που ανεβαίνει από κάτω μέχρι επάνω, την ώρα που τον σπρώχνουμε κατεβαίνει μέχρι κάτω από τα πέρματα. Και πάμε τώρα λίγο πιο βαθιά, εισπνέω, ανεβαίνω πιο πολύ προς τα πάνω και κοιτάω και τα χέρια στο ύψος των ματιών και κατεβαίνω προς τα κάτω. Συμπαρασύρουμε τα χέρια και το σώμα και τους ώμους μέχρι το ύψος των γονάτων περίπου. Νιώθουμε αυτή την πίεση την ώρα που πιέζουμε με την εκπνοή. Νιώθουμε και την πίεση από τα χέρια που βγάζει, σαν να θέλουν τα χέρια να μας βοηθήσουν να βγάζουμε κι άλλο αυτό που δεν χρειάζεται από την αναπνοή μας, από την εκπνοή. Πάμε ξανά, εισπνοή, εισπνέουμε, ανεβαίνουμε μέχρι το ύψος των ματιών και πολύ χαλαρά τα χέρια με την εκπνοή κατεβαίνουμε. Μπείτε λίγο στην βραδύτητα αυτής της κίνησης και νιώστε ότι η εισπνοή και η εκπνοή γίνονται και μέσα από το σώμα. Πάλι εισπνέω. Αυτή τη φορά αφήνω τα χέρια να πάνε στο πλάι και να ανοίξει λίγο το στέρνο προς τα πάνω. Κοιτάω και λίγο προς τα πάνω. Ξαναπαίρνω μια μεγάλη εισπνοή εδώ και με την εκπνοή βουτάω. Έρχονται τα χέρια από μπροστά και βουτάω προς τα κάτω. Η λεκάνη πάει πίσω για να δώσω χώρο και βουτάω όσο μπορώ μέχρι τη μέση περίπου της κμήνης προς τα κάτω. Αφήνω τη λεκάνη να πάει προς τα πίσω και ξανά ανεβαίνω μέχρι να ανοίγω το στέρνο, ανοίγω τους πνεύμονες, παίρνω με εξηγώνω, παίρνω με όλο αυτό που χρειάζομαι και με την εκπνοή πιέζουμε, βγάζουμε και της ουσίας βγάζουμε ό,τι μας είναι τελείως άχρηστο και μέσα από το σώμα. Ό,τι έχει μείνει στους ιστούς, στα κύτταρα, στις αρθρώσεις μας. Ό,τι πληροφορία μας κάνει και μαζευόμαστε και πληγωνόμαστε και στενοχωριόμαστε και δεν αφήνουμε να ρέει η ζωή μας καθημερινά. Κολλάμε στο πριν, στο μετά. Μένουμε για λίγο. Αναπνέουμε κανονικά, δεν χρειάζεται να αναπιεζόμαστε, αλλά τώρα θα κάνουμε μια μεγαλύτερη εισπνοή. Εισπνέω, ανοίγω τα χέρια τελείως στο πλάι, παίρνω μια μεγάλη εισπνοή εδώ. Νιώθω αυτό το άνοιγμα, το τέντομα, το άπλωμα. Μια μεγαλύτερη εισπνοή και με την εκπνοή έρχονται τα χέρια από μπροστά και κάνουμε μια μεγάλη βουτιά προς τα κάτω.
μια μεγαλύτερη βουτιά, όπως μπορεί η κάθε μία σας, και το κεφάλι χαλαρό. Αν μπορούμε μέχρι κάτω. Ελαφρά τα γόνατα, λυγισμένα πάντα για να βοηθήσουν αυτή την κίνηση. Αφήνουμε και το κεφάλι να κατέβει και να κατέβει και όλη αυτή η τοξίνη που έρχεται από τις σκέψεις. Όλοι αυτοί σαν να θέλουν να λιώσουν προς τα κάτω και να φύγουν, να μετοξινωθούν με τη βοήθεια της εισπνοής και της εκπνοής, που είναι πολύ σημαντικές και στη φάσια και στην περιτομία. Και πάμε άλλη μία. Αφήνουμε να ξεδιπλωθεί το σώμα, ακολουθούν τα χέρια, πλώνονται προς τα πάνω. Νιώθουμε αυτό το άνοιγμα, σαν να ανοιγόμαστε, σαν να ανοίγουμε προς όλες τις κατευθύνσεις. Αυτή η εισπνοή είναι μια εισπνοή που βγαίνει από παντού από το σώμα μας. Από το δέρμα, από τα όργανά μας, από τις αρθρώσεις μας, από τα αγκία μας, από τις φλέβες μας, από παντού. Σκεφτείτε ότι παντού βγάζουμε μια εισπνοή και οξυγόνο και φως, αν θέλετε. Παίρνουμε μια εισπνοή ξανά, ό,τι χρειαζόμαστε για την αποτοξίνωση αυτή και πάμε ξανά. Μια βουτιά, αυτή τη φορά πιο συνειδητή βουτιά. Κατεβάστε ό,τι δεν σας χρειάζεται, ό,τι θέλετε να φύγει, ό,τι θέλετε να σας ελαφρύνει, ακόμα και μνήμες που τις κρατάμε πολύ βαθιά, ακόμα και αν δεν τις ξέρουμε αυτή τη φορά στιγμή ή δεν έρχονται μπροστά, ας βάλουμε την πρόθεση να φύγουν, να καθαρίσουμε λίγο, να ελαφρύνουμε. Πολύ ωραία. Και πολύ αργά επανερχόμαστε στο ουδέτερο. Φέρουμε ένα πόδι μπροστά, λυγίζουμε. Να δω πόση ώρα έχουμε. Και θα κάνουμε ένα πολύ γρήγορο προς πίσω. Θα πάμε λίγο να βοηθήσουμε τη λεκάνη να πάει μπρος πίσω. Εδώ η λεκάνη επίσης μαζεύει πάρα πολύ τοξίνη. Πάμε λίγο το μπρος πίσω μόνοι μας, σαν μια κούνια, πάμε ένα πηγενέλα. Έχουμε κάνει πολλά πηγενέλα με τις πλάγιες μετατοπίσεις. Το ίδιο γίνεται και μπροστά πίσω. Βοηθάμε πάρα πολύ εδώ κάτω που καταλήγει η λέμφος. Και πάμε τώρα να το κάνουμε και με να αλλάξουμε τα χέρια. Ένα χέρι πάει πάνω και ένα χέρι κάτω. Όποιο χέρι σας βολεύει. Ανοίγουμε. Και κλείνουμε. Μπροστά και πίσω. Ένα πόδι λυγίζει και πάει μπροστά, τεντώνει το χέρι, το ίδιο πόδι χέρι και ένα πίσω. Και νιώστε το άνοιγμα κάτω από το μασχάλι. Πάμε γρήγορα, συνήθως δεν πάμε τόσο γρήγορα στην κίνηση, αλλά τώρα θέλω λίγο να δει όταν τα συναισθήματα γίνονται τοξίνες και μένουν, δεν φεύγουν με πολύ αργή κίνηση, θέλουν γρήγορη κίνηση για να ξεκολλήσουν πρώτα και μετά μπαίνουμε στην αργή κίνηση που γίνεται πιο αισθητηριακή. Έτσι, σιγά σιγά επιβραδύνουμε. Γλυκαίνετε λίγο την κίνηση και τα χέρια. Ωραία. Και στο επόμενο πάμε πίσω και το πόδι. Κάνουμε μια μεγάλη εισπνοή, να αφήσουμε τα χέρια να έρθουν μέχρι επάνω ξανά. Τεντώνουμε και τα πόδια καλά σε αυτό το άπλωμα. Δίνω πολύ σημασία στο άπλωμα, γιατί τις περισσότερες ώρες μες την ημέρα είμαστε συρρυκνωμένοι από όλα αυτά που είπαμε πριν. Από τα συναισθήματά μας, τους φόβους μας, τις ενοχές μας, τους θυμούς μας. Και κατεβαίνουμε, ξανά πάλι ανοίγουμε, απλωνόμαστε, παίρνουμε μια εισπνοή και κατεβαίνουμε ξανά και άλλη μία. Ανοίγουμε, παίρνουμε όλο το χώρο μας και όλο το νόημα της ύπαρξής μας μέσα σε εμάς, μέσα σε αυτό το σώμα.
που έχει ενσαρκωθεί. Και πολύ αργά κατεβαίνουμε γλυκά, δεξιά. Τινάζουμε λίγο τα χέρια, κάνουμε μερικές μαλάξεις στο σώμα, στα χέρια ειδικά που δουλέψαμε από τον Αθιένα μέχρι και τις παλάμες και από τη μία και την άλλη πλευρά.